Καλημέρα, βλαμμένα. Καλημέρα, κυρία Πούτς. Καλημέρα, μαλάκα. Καλημέρα. Λοιπόν, εγώ θα σας μάθω να γαμάτε. Τι περιμένετε? Μείνετε δίπλα από τη σκούπα σας. Άντε. Σηκώστε το δεξί σας χέρι και πείτε πουτσα. Πουτσα. Wow. Πουτσα. Πούτσα. Πούτσα. Ελάτε. Πούτσα. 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 Δεν ήθελε να μπει εκεί. Ωραία, ωραία. Καβαλήστε όλοι τα σκουπόξυλά σας. Λοιπόν, για τα αγόρια έχει εξοχές για να χώσει το πουλί τους. Για τα κορίτσια έχει εξοχές. Λοιπόν, με το που θα σφυρίξω, θέλω να κλωτσίσετε στο έδαφος για να γαμίσετε. Λοιπόν, πιο μέσα το πουλί σου, Νίκο. Άννα, κούρα λίγο τον κόλλο σου, χρυσή μου, και το μουνί σου. Έλα, τελείωνε. Με το που σφυρίξω, να το θυμάστε. 1, 2. Πού πάρε? Αρχόρταγος είσαι, ρε αδελφάκι Μαλάκα. μου. Έλα πίσω. Έλα πίσω. Θα ανέβω πάνω και θα το γαμίσω το κολοπέδι. Θα με απολύσουν. Δεν το πιστεύω. Του δίνει και καταλαβαίνει, σκούπα, φίλε.